Παλτό. Εντάξει, έχω ρητή εντολή από τον Αλφα. Και χαίρομαι και συγκινούμαι για αυτό το λαό που κατέκτησε τους δρόμους, την όση πλατεία έχει αποπερατωθεί για να διεκδικήσει ένα δίκαιο, ένα άγιο αίτημα. Η υγεία είναι αγαθό, γι' αυτό και ο Θεός ευλόγησε ιδιαιτέρως τους ιατρούς και τους φαρμακοποιούς. Η Κοζάνη είναι το κέντρο της Δυτικής Μακεδονίας. Πρέπει να το καταλάβουν όλοι και πρώτα το κέντρο, ότι εδώ είναι το κέντρο και δεν μπορεί να μην έχει νοσοκομείο. Να πασχίζει ο άνθρωπος η εικόνα του Θεού για ένα γιατρό και να μην τον βρίσκει. Λυπούμεθα και όλοι μαζί ως μια γροθιά θα φωνάζουμε πάντα πολιτισμένα και με ευγένεια, διεκδικώντας αυτό το οποίο μας ανήκει, το νοσοκομείο μας και η υγεία μας. Καλά Χριστούγεννα! Το σύστημα περίθαλψης, το υγειονομικό σύστημα, βρίσκεται σε κατάσταση κατάντιας πρωτοφανή. Οι πολιτικές ευθύνες της κυβέρνησης αλλά και των αυτοδιοικητικών φορέων είναι τεράστιες. Και τα 5 νοσοκομεία της Δυτικής Μακεδονίας αντιμετωπίζουν σοβαρότατα τραγικά προβλήματα, όπως επίσης και η απόλυτη δυσλειτουργία του ΕΚΑΒ. Οι πολίτες διεκδικούμε το αυτονόητο. Οι κυβερνητικές ευθύνες είναι τεράστιες. Ως Περιφερειακή Αρχή και ως Περιφερειάρχης χρηματοδότησαμε δεκάδες εκατομμύρια ευρώ και τα 5 νοσοκομεία και το ΕΚΑΒ για πάσης φύσεως εξοπλισμό, κτηριακό, βελτιώσεις, επεκτάσεις, για εξοπλισμό ιατροτεχνολογικό σύγχρονης τεχνολογίας, 5 νέους αξονικούς τομογράφους και έναν μαγνητικό, όπως επίσης και δεκάδες ασθενοφόρα για το ΕΚΑΒ, τα κέντρα υγείας και τα νοσοκομεία. Δυστυχώς, αυτή τη στιγμή δυσλειτουργούν τα πάντα. Οι πολιτικές ευθύνες είναι κορυφαίες και τα συλλαλητήρια είναι μεν ενδιαφέροντα, γιατί κρατούμε ζωντανή την παράδοση της ελληνικής δημοκρατίας, αλλά η προσπάθεια μετάθεσης των ευθυνών αυτών που την έχουν στους πολίτες είναι εξαιρετικά ατυχής. Και όλοι όσοι το τελευταίο διάστημα με δηλώσεις λέγανε ότι θα λυθούν τα προβλήματα, ξεκινώντας από τον πρώην Υπουργό Υγείας μέχρι τους τοπικούς παράγοντες και την πολιτική μας εκπροσώπηση στο Κοινοβούλιο, οφείλουν να παρέμβουν και να δράσουν για να δώσουν λύση και στο νοσοκομείο Κοζάνης και στο νοσοκομείο Πτολεμαΐδας, Καστοριάς, Φλόρινας και Γρεβενών και βέβαια και στα κέντρα υγείας. Η κατάσταση είναι τραγική και εξαιρετικά επικίνδυνη, όχι μόνο με την έλλειψη γιατρών και νοσηλευτών, αλλά και με την καθημερινή αδυναμία περίθαλψης του μεγάλου κομματιού του λαού. Αρκεί να πούμε ότι αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα δεν υπάρχουν εμβόλια για να εμβολιαστούν τα παιδιά. Είναι εγκληματικές πολιτικές για τις οποίες πρέπει να υπάρξει απολογία και βεβαίως στοιχειώδης ευαισθησία για να υπάρξουν δράσεις, να υπάρξει ένα στοιχειωδώς αποδεκτό αποτέλεσμα. Σήμερα
η πόλη της Κοζάνης, ο Δήμος της Κοζάνης νέκρωσε. Αυτό που είχαμε πει από την αρχή. Όμως η κοινωνία της Κοζάνης απέδειξε ότι είναι ζωντανή. Είναι στο δρόμο, σήμερα μιλούν οι πολίτες και στέλνουν το δικό τους μήνυμα. Οι χιλιάδες πολίτες του Δήμου της Κοζάνης και όχι μόνο, στέλνουν ένα μήνυμα. Το δικαίωμα στην υγεία είναι αδιαπραγμάτευτο. Δεν το συζητάμε, δεν το διαπραγματευόμαστε, το απαιτούμε. Και αυτό το μήνυμα θα φτάσει με όλους τους τρόπους εκεί που πρέπει, ώστε και το νοσοκομείο να μην κλείσει και να στελεχωθεί και οι δομές υγείας να λειτουργήσουν. Δεν υπάρχει μεγαλύτερο αγαθό, πιο σημαντικό αγαθό. Τι ευχόμαστε όλοι, τι λέμε όλοι όταν συναντιόμαστε, μωρέ, την υγειά μας τα έχουμε. Δεν μπορούμε να έχουμε την υγειά μας χωρίς φάρμακα, χωρίς νοσηλευτές, χωρίς γιατρούς. Και αυτό απαιτούν σήμερα οι πολίτες της Κοζάνης. Βλέπουμε ότι ο λαός, οι πολίτες της Κοζάνης συνειδητοποιούν την ικτρή κατάσταση στην οποία βρίσκεται λειτουργικά το νοσοκομείο λόγω της υποστελέχωσης και συνασπίζονται όλοι μαζί για να διεκδικήσουν το αυτονόητο. Το δικαίωμα στο αγαθό της υγείας. Ήρθαμε και εμείς εδώ να στηρίξουμε τον αγώνα που γίνεται, που ξεκίνησε τώρα για την υγεία, γιατί πρωταρχικός σκοπός και βασική δομή σε μια κοινωνία είναι η υγεία. Πρέπει να στηρίξουμε τις δομές της υγείας. Το ΕΚΑΒ είναι το Α και το Ω. Το ΕΚΑΒ θα φέρει τον άνθρωπο στο νοσοκομείο και όταν θα γίνει καλά θα τον επιστρέψει στο σπίτι του. Δυστυχώς όλες αυτές οι δομές μέσα στα νοσοκομεία με ελλείψεις προσωπικού, ελλείψεις γιατρών έχουν φτάσει στο απροχώρητο. Το σκηνή έχει τεντώσει, έχει κοπεί ήδη εδώ και πολύ καιρό. Στηρίζουμε κάθε αγώνα, κάθε προσπάθεια και θα είμαστε δίπλα σε οποιονδήποτε φωνάξει για την υγεία για να βελτιώσουμε τα πράγματα όσο είναι δυνατόν καλύτερα. Νομίζω ότι η σημερινή εικόνα δίνει μία απάντηση σε αυτούς οι οποίοι προέβλεπαν ότι η συγκεκριμένη εκδήλωση, το συγκεκριμένο συλλαλητήριο λοιπόν δεν θα έχει επιτυχία. Το αδιαπραγμάτευτο και συνταγματικό δικαίωμα της υγείας των πολιτών της Κοζάνης αυτή τη στιγμή το βλέπετε πώς διεκδικείται. Διεκδικείται από τους ίδιους τους πολίτες. Θέλουμε να ελπίζουμε ότι αυτοί οι οποίοι θα πρέπει να το ακούσουν, κυρίως το Υπουργείο Υγείας, λοιπόν θα λάβει τα κατάλληλα λοιπόν μέτρα, ώστε να στελεχωθούν όχι μόνο το Μαμάτσιο νοσοκομείο, το οποίο γίνεται σήμερα η εκδήλωση, αλλά και το Ποδοσάκιο, το οποίο ανήκει στην Περιφερειακή Ενότητα Κοζάνης. Σας ευχαριστώ. Ο κόσμος διαδηλώνει ότι η κυβέρνηση πρέπει να αποφασίσει να υπάρχουν προσλήψεις στα νοσοκομεία. Η κατάσταση στο νοσοκομείο της Κοζάνης είναι τραγική. Υπάρχουν πάρα πολλές ελλείψεις. 70 ελλείψεις υπάρχουν σε νοσηλευτικό προσωπικό, 30 με 40 σε παραϊατρικό προσωπικό και υπάρχει και σε διοικητικό προσωπικό. Καταλαβαίνετε ότι πρέπει να έρθει κόσμος πέρα από τους γιατρούς και λοιπόν προσωπικό για να μπορέσει να λειτουργήσει το νοσοκομείο. Εμείς διαδηλώνουμε ότι πρέπει τα νοσοκομεία να είναι ανοιχτά. Λοιπόν, σήμερα νομίζω ότι η παρουσία του κόσμου εδώ εκφράζει και δείχνει πρώτον την πολύ μεγάλη αγωνία των ανθρώπων και την ανησυχία για τα ζητήματα υγείας στην περιοχή μας. Να επισημάνω εδώ ότι το Μαμάτσιο Νοσοκομείο Κοζάνης καλύπτει σχεδόν τη μισή περιφέρεια. Καλύπτει πάνω από τρεις δήμους, ανθρώπους που προέρχονται από πολύ μακρινούς οικισμούς. Θέλω να υπενθυμίσω ότι πριν από κάποια χρόνια βρεθήκαμε εδώ στην ίδια πλατεία προκειμένου να εκφράσουμε την ίδια αγωνία, την ίδια αγανάκτηση και τον ίδιο φόβο με αφορμή τότε τον άδικο χαμό ενός μικρού παιδιού. Είναι προφανές ότι δεν μπορούμε να περιμένουμε ένα ακόμα τέτοιο γεγονός. Σε μια τέτοια περίπτωση, προφανώς δεν θα υπάρχουν δικαιολογίες για τον καθένα. Να πω μόνο ότι αυτό το οποίο άμεσα διεκδικούμε είναι η σωστή και άρτια λειτουργία του Μαμάτσιου Νοσοκομείου Κοζάνης, όπως το δικαιούται και το αξίζει η πρωτεύουσα της Δυτικής Μακεδονίας, οι πάνω από 120.000 άνθρωποι και πολίτες που εξυπηρετεί αυτό το νοσοκομείο. Νομίζω ότι το αίτημα είναι λογικό για μια κοινωνία η οποία θέλει να πιστεύει ότι βρίσκεται στην καρδιά της Ευρώπης και όχι σε μια τριτοκοσμική κατάσταση. Ο λαός της Κοζάνης σήμερα δίνει μια βροντερή κραυγή αγωνίας σχετικά με τη λειτουργία του νοσοκομείου Κοζάνης. Χαιρόμαστε που ανταποκρίθηκε στο κάλεσμα του Δήμου Κοζάνης, ο οποίος πρωτοστάτησε σε αυτή την ενέργεια και θέλουμε το λαό, τους πολίτες της Κοζάνης δίπλα μας για να υπερασπιστούμε το υπέρτατο αγαθό της υγείας. Όλοι από κοινού θα καταφέρουμε να μην κλείσει το νοσοκομείο Κοζάνης, γιατί τις υπηρεσίες υγείας του νοσοκομείου Κοζάνης όλοι θα τις ζητήσουμε κάποια στιγμή. Ευχαριστούμε όλο αυτόν τον κόσμο και από κοινού συνεχίζουμε τον αγώνα για το καλύτερο του νοσοκομείου Κοζάνης. Σήμερα μιλάει η κοινωνία των πολιτών για το δικαίωμα στη ζωή, για την πρόσβαση στην υγεία.
Ελπίζουμε μετά και τη σημερινή συγκέντρωση οι δεσμεύσεις που υπάρχουν από την κυβέρνηση να γίνουν και πράξη. Και επιτέλους να φύγει το φοβικό σύνδρομο του κεντρικού κράτους προς την περιφέρεια και να μας δώσει την αρμοδιότητα να διοικήσουμε τα νοσοκομεία. Σήμερα μπροστά σε αυτό το παλαϊκό αίτημα έχουν νεκρώσει την πόλη. Δεν όλους τους φορείς της περιοχής οι οποίοι ανταποκρίθηκαν άμεσα στο κάλεσμα του Δήμου Κοζάνης και σήμερα με δεκάδες αποφάσεις των Διοικητικών Συμβουλίων, αλλά όχι μόνο και τη μεγάλη μας διεκδίκηση. Συμμετέχουν στο σημερινό συναλτήριο Πανελληνίου Συλλόγου της Υποθεραπευτών, αλλά είναι μαζί μας και οι καθαρίστριες της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης του τον Δημήτρη τον Λατρόπουλο. Είναι ο Δήμος, Δερβίων Μεδοτού, και ο Δήμος του Πρακόπουλος Άγιο Λατρόπουλο. Είναι η αντιτοποθία του Δήμου έως θέας, που και εκεί, στο ποδοσάκιο, αντιμετωπίζει. Λαέ, τις πόλεις της Κοζάνης και του νομού της Κοζάνης, αλλά και η παγκόσμια ιστορία. Αρκεί ο αγώνας να είναι με ευπρέπεια και πολιτισμό την εικόνα του Θεού. Και αυτός ο άνθρωπος... Φίλοι της βιβλιοθήκης. Είναι μαζί μας και ο βουλευτής, ο Γιώργος ο Κασαπίδης. Η Περιάρχη Δυτικής Μακεδονίας, τον Θόδωρο τον Καρυπίδη, για να χαιρετίσουμε. Τη φωνή μας. Για να πούμε το αυτονόητο. Το δικαίωμα στη ζωή το δίνει εδώ και μήνες. Ένα ολοκληρωμένο ρεαλιστικό σχέδιο για μια άλλη φιλοσοφία στον υγιού. Τα νοσοκομεία στην περιφέρειά μας. Και τότε είμαι αισιόδοξος και με τη δική σας συνδρομή. Μέχρι τα νοσοκομεία μας να είναι έτσι όπως πρέπει για τους πολίτες μας. Δήμαρχε. Ψήφισμα διαμαρτυρίας των πολιτών της Περιφερειακής Ενότητας Κοζάνης. Από τις πολιτικές λιτότητας που εφαρμόζονται τα τελευταία χρόνια στην πατρίδα μας και έχουν δημιουργήσει ένα περιβάλλον καταστροφής σε ολόκληρο το κοινωνικό φάσμα, δεν εξαιρέθηκαν ούτε οι δομές του ΕΣΥ. Θύμα αυτών των ανάλγητων πολιτικών αποτελεί και το Μαμάξιο νοσοκομείο, το οποίο οδηγήθηκε σε στελεχειακή κατάρρευση μηδέ εξαιρουμένων και των υπόλοιπων δομών υγείας στην Περιφερειακή Ενότητα Κοζάνης. Τα αποτελέσματα των πολυδιαφημισμένων μεταρρυθμίσεων στον χώρο της υγείας είναι νοσοκομεία χωρίς γιατρούς, ασθενείς χωρίς φάρμακα, άνεργοι και ανασφάλιστοι χωρίς ή με περιορισμένη δυνατότητα πρόσβασης σε δημόσιες υπηρεσίες υγείας. Η αύξηση του αριθμού των ανέργων και των ανασφάλιστων σε συνδυασμό με τη μείωση των εισοδημάτων μας λόγω περικοπών και υπέρμετρης αύξησης κρατικής φορολόγησης και τη διαφαινόμενη διάλυση των δομών κοινωνικής πρόνοιας και υγείας καθιστά εμάς, τους πολίτες, θύματα μιας άνευ προηγουμένου ανθρωπιστικής κρίσης. Μπροστά η κοινωνία! Πώς θα πάρει μπροστά η κοινωνία! Και νοσοκομεία! Πείτε πώς θα πάρει!